Λοιπόν, καλησπέρα. Άλλη μια πολιτική συνέντευξη από το NSTV. Δημήτρης Πετρόπουλος μαζί σας. Σήμερα μαζί μου η Μαρία Πατζίδη, βουλευτής Αλφα-Ανατολικής Αττικής από το ΜΕΡΑ25. Και Πατζίδη, καλησπέρα και σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Κυρία Πατζίδη, δυστυχώς η επικαιρότητα έχει ένα τεράστιο θέμα, όχι μόνο για την Ελλάδα, για όλο τον κόσμο. Είναι ο κορονοϊός, είναι η καραντίνα. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε λοιπόν από το θέμα αυτό. Δεν θα ήθελα να πιάσουμε όμως κάποια είδηση της ημέρας ή χθεσινή. Θα ήθελα να μου κάνετε μια γενικότερη τοποθέτηση ως προς το δεύτερο κύμα και ποια η θέση του ΜΕΡΑ25 για το αν η κυβέρνηση καθυστέρησε να λάβει μέτρα και γι' αυτό είχαμε αυξημένα κρούσματα. Ίσως αν οι λοιμοξιολόγοι δεν είχαν τα δεδομένα τα οποία χρειαζόντουσαν για να συμβουλεύσουν την κυβέρνηση, ή αν εν πάση περιπτώσει αυτό που είδαμε σε όλο τον κόσμο, ένα πολύ μεγάλο δεύτερο κύμα, είχε μια φυσική προέκταση να συμβούν τα ίδια και στην χώρα μας. Θα ξεκινώντας από ένα ευρύτερο πλαίσιο, το οποίο είναι από το πρώτο κύμα, που το ΜΕΡΑ25, αν μη τι άλλο, το στήριξε. Δεν το έκανε με σκοπό, βέβαια, η κυβέρνηση να πάρει να δει κάτι το οποίο είδαμε να γίνεται στο μετέπειτα χρόνο, αλλά το κάναμε με σκοπό να προετοιμαστεί. Δεν συνέβη δυστυχώς αυτό. Κάποια πράγματα τα οποία θα έπρεπε να γίνουν, όπως συμβαίνουν στη Γερμανία, δηλαδή μαζικά τεστ, δεν συνέβη. Άλλες προβλέψεις, οι οποίες θα έπρεπε να είχαν γίνει από τους υγειονομικούς, το πώς θα έπρεπε να ανοίξει ο τουρισμός. Γιατί εμείς ήμασταν το μόνο κόμμα το οποίο είχε επισημάνει στον Πρωθυπουργό, δηλαδή συγκεκριμένο γραμματέας, ότι δεν θα έπρεπε να ανοίξει ο τουρισμός άτσαλα και να έχουμε αυτά τα δυσμενή αποτελέσματα και να φτάσουμε στο δεύτερο κύμα της πανδημίας. Από εκεί πέρα, εμείς ακόμα και τώρα καλούμε την κυβέρνηση να δεχτεί την τροπολογία μας, η οποία έχει κατατεθεί πριν μια εβδομάδα στο Υπουργείο Εργασίας, στο νομοσχέδιο του Υπουργείου Εργασίας, και θα φτάσω και εκεί, το οποίο ζητάμε τρία πάρα πολύ απλά πράγματα. Ένα, rapid test σε όλους τους υγειονομικούς. Δύο, να πάρουμε και να μονιμοποιήσουμε όλους τους ιατρούς και νοσηλευτές αυτή τη στιγμή. Όταν μιλάμε για επίταξη, τι σημαίνει ακριβώς επίταξη? Όταν έχεις έναν πόλεμο, θα ζητήσεις ποτέ από το φορτηγατζή να έρθει και να νοικιάσει το φορτηγό του? Ή είναι αναγκασμένος ως πατριώτης της χώρας να το δώσει δωρεάν, γιατί βρισκόμαστε σε μια κατάσταση η οποία δυστυχώς είναι παγκόσμια και δεν μπορούμε να έχουμε τα επιθυμητά, δεν μπορούμε να ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί. Τι πρέπει να κάνει η κυβέρνηση? Ας πάρει κάποιες αποφάσεις έστω και τώρα, στο δεύτερο κύμα της πανδημίας. Πάμε όμως τώρα το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή με τους εργαζόμενους. Γιατί εκεί είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Στο πρώτο κύμα της πανδημίας δόθηκαν και στους εργαζόμενους και στους εργοδότες κάποια χρήματα. Αυτή τη στιγμή δεν δίνονται στους εργοδότες. Αλλά αν ένας εργοδότης δεν έχει τη δυνατότητα να πληρώσει τους λογαριασμούς που έχει κάθε μήνα μια επιχείρηση με μηδέν έσοδα, γιατί όπως πολύ σωστά έχει πει ο γραμματέας, και δεν επαναλαμβάνομαι, απλά θέλω να δώσω, να καταλάβει ο ελληνικός λαός ότι έχει μεγάλη σημασία να καταλάβουμε ότι δεν μπορεί να υπάρχει υγιής επιχείρηση χωρίς να υπάρχει καθόλου ρευστότητα. Δεν είναι ότι έχουμε πρόβλημα, ότι έχουμε μείωση εσόδων. Δεν έχουμε ρευστότητα. Και έρχεται η κυβέρνηση, λύνει τις επιχειρήσεις, δεν έχει κάποιες συγκεκριμένες προβλέψεις. Και μπορώ να σου πω συγκεκριμένα νούμερα, τα οποία έχει βγάλει και η ΕΣΕ. Παρακαλώ. Θα σας τα πω, το δεύτερο τρίμηνο του 20, το πραγματικό ΑΕΠ συρρικνώθηκε κατά 15,2%. Ο μέσος μηνιαίος μισθός μειώθηκε κατά 10% σε σχέση με το ίδιο τρίμηνο του 19. Που και πάλι δεν μπορούμε να πούμε ότι το αφήγημα του ΣΥΡΙΖΑ ότι δεν έχουμε μνημόνιο.
και τρίτο μνημόνιο υπήρχε και τέταρτο μνημόνιο, το οποίο θα συνεχιζόταν μέχρι το 2060. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Mm-hmm. Αλλά φανταστείτε πού έχουμε φτάσει αυτή τη δεδομένη στιγμή. 7 στους 10 εργαζόμενους έχουν λιγότερες αποδοχές από 1.000 ευρώ. Οι αυτοαπασχολούμενοι, κύριε Πετρόπουλε, ξέρετε τι χρήματα βγάζουν αυτή τη στιγμή? 200 ευρώ. Πώς μπορούν να ζήσουν αυτοί οι άνθρωποι? Δεν νομίζω ότι υπάρχει περίπτωση να μην φτωχοποιηθεί όλος ο ελληνικός λαός, ο οποίος εν μέρει μετά από 10 χρόνια μνημονίων έρχεται και η πανδημία και δεν έχει τα ίδια αποτελέσματα που θα έχει η Ευρώπη σε οικονομικό επίπεδο, γιατί δεν έχουν την ίδια οικονομία με τη χώρα μας. Αυτή είναι η διαφορά. Και γιατί τα λέω αυτά? Γιατί εγώ προσωπικά προέρχομαι και από περιφέρεια, δηλαδή εκεί που εκλέγομαι στην Ανατολική Αττική, αλλά είμαι μεγαλωμένη σε μια περιοχή η οποία κακά τα ψέματα είναι μια λαϊκή περιοχή, είναι το Μενίδη, και βλέπω πώς υποφέρουν αυτοί οι άνθρωποι. Ήδη στο πρώτο γήμα κλείσαν πάρα πολλά μαγαζιά. Στο δεύτερο, τι θα συμβεί? Θα κλείσουν τα άλλα μισά? Και δεν έχουμε κάνει ακόμα τίποτα και περιμένουμε τι? Και έρχεται ένας ισοποδοτικός νόμος στο εργασιακό, το οποίο, να ξέρετε, το αποφασίσανε στη διάσκεψη των Προέδρων να μην το προχωρήσουν, γιατί ξέραν πάρα πολύ καλά ότι αν γίνει και αυτό αυτή τη δεδομένη στιγμή, ο κόσμος δεν ξέρουμε τι θα ακολουθήσει. Mm-hmm. Γι' αυτό το λόγο, όταν, δηλαδή από εδώ και στο εξής, η απόλυση δεν θα είναι βάση ετών. Όταν θα καταστραφεί πλέον το 8ωρο, το οποίο είχε αγωνιστεί, τουλάχιστον μπορώ να το πω αυτό, και η αριστερά πάρα πολύ, και πιστεύω ότι κάθε νόημον άνθρωπος οφείλει και έχει εργαστεί στη ζωή του να γνωρίζει ότι δεν μπορείς να εργάζεσαι 15 ώρες την ημέρα. Δεν νοείται αυτό. Πριν πάω στην δεύτερη ερώτηση, στο θέμα υγείας, η οποία είναι πιο επικαιρή, κράτησα από όλο το σχολιασμό σας, ανοίξατε μια μεγάλη βεντάλια βέβαια, ανοίξατε και λίγο το θέμα της οικονομίας, που ήταν το επόμενο ζήτημα που θα ήθελα να συζητήσουμε. Θα ήθελα να κρατήσω από το σχολιασμό σας την επίταξη. Είπατε ότι το ΜέΡΑ25 προτείνει επίταξη χωρίς να αμείβονται οι εταιρείες οι οποίες έχουν επιταχθεί, καλά κατάλαβα, καλά? Ναι, κύριε Πετρόπουλε, αυτό θα πρέπει να γίνει. Αναγνωρίζω και ότι υπάρχουν και κλινικάρχες που δεν είμαστε όλοι στην... Δηλαδή έχουν το μεγάλο κομμάτι της πίτας, αντιλαμβάνομαι πάρα πολύ καλά. Αλλά αυτό θα πρέπει να γίνει πάντα στη συνεννόηση και θα πρέπει κάποια στιγμή η κυβέρνηση να ακούει και την αντιπολίτευση. Κυρία Μπατζίδη, αν γίνει αυτό έτσι όπως το προτείνει, το ΜέΡΑ25, τους εργαζόμενους στις κλινικές που θα έχουν επιταχθεί, ποιος θα τους πληρώνει? Γι' αυτό, κύριε Πετρόπουλε, σας είπα κάτι συγκεκριμένο, ότι δεν είναι όλες τις περιπτώσεις οι ίδιες. Δεν μιλάμε με την περιπτωσιολογία και άρα δεν θα μιλήσουμε κάτι το οποίο δεν υπάρχει ως γεγονός. Ας γίνει αυτό, πιστεύω ότι η κυβέρνηση έχει τους κατάλληλους ανθρώπους για να μπορεί να κάνει και τις κατάλληλες προβλέψεις πάνω σε αυτό. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή θα αρνηθεί κάποιος ο οποίος τουλάχιστον έχει τη δυνατότητα. Δεν μιλάμε για τις μικρές κλινικές. Mm-hmm. Είναι διαφορετικά πράγματα, οπότε θα συγκρίνουμε μεταξύ τους. Μάλιστα. Ας πάμε και σε μια επίκαιρη ερώτηση για την υγεία. Είναι θέμα κυρίως του Σαββατοκύριακου αλλά και της χθεσινής ημέρας, μέχρι που το διέψευσε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, αλλά και αρκετοί λοιμοξιολόγοι, σύν τον πρόεδρο του ΕΟΔΗ, τον κύριο Κουμανέα, ότι υπήρξε, τολμάω να πω, μαγείρεμα των στοιχείων που παίρνουν οι λοιμοξιολόγοι ως προς τα κρούσματα, και ίσως και αυτός ήταν ένας λόγος που το decision making, δηλαδή οι αποφάσεις για τα μέτρα, να μην ήταν και επαρκής. Έχει κάποια θέση το ΜέΡΑ25 γι' αυτό? Κοιτάξτε, παρότι όντως ανεξάρτητα από τη διάψευσή τους, εμείς ζητάμε την πλήρη διαφάνεια. Από εκεί πέρα, εμείς ως κόμμα και ο γραμματέας μας έχει καταθέσει ήδη μια επίκαιρη ερώτηση στον Πρωθυπουργό για να μπορεί να υπάρχει μια απάντηση, και οφείλει να απαντήσει σαφέστατα ο Πρωθυπουργός στον κύριο Βαρουφάκη. Αυτή είναι η βασική μας θέση.
Από εκεί πέρα, όπως πάρα πολύ σωστά είπα και στην προηγούμενη, σε μια ευρύτερη ας πούμε, σκέψη που είχα πάνω στο θέμα της υγείας και το lockdown, είναι ότι θα πρέπει να λάβουμε πάρα πολύ σοβαρά υπόψη τους υγειονομικούς, νοσηλευτές, όλους ανθρώπους, το τι συμβαίνει στην πορεία Ελλάδα αυτή τη στιγμή, ότι την 25η Νοεμβρίου ήμασταν οι πρώτοι πανευρωπαϊκά σε ένα 1.000.000 πληθυσμό, φανταστείτε, οι οποίοι είχαμε το μεγαλύτερο ποσοστό θανάτων. Αυτό είναι κάτι που δεν είναι... Θα πρέπει να υπάρχουν σαφέστατα κάποιες άλλες προσεγγίσεις. Mm-hmm. Γιατί θεωρώ ότι σε αυτή τη δεδομένη στιγμή δεν υπάρχει πολιτική βούληση. Μάλιστα. Γιατί οι οικονομικοί από την πλευρά τους έχουν δείξει πραγματικά μεγάλη... δηλαδή έχουν αποδείξει με τον τρόπο τους ότι είναι επιστήμονες πρώτης γραμμής, έχουν βοηθήσει τον κόσμο, αλλά θα πρέπει να τους βοηθήσει και η πολιτεία, δηλαδή το κράτος, δηλαδή η κυβέρνηση. Mm-hmm. Πάμε λίγο στην οικονομία, η οποία αυτή την περίοδο, ίσως και όλη τη χρονιά, είναι συνυφασμένη και ταυτόσιμη με τις εξελίξεις με την πανδημία. Δεν μπορεί κανείς να αμφισβητήσει ότι η κυβέρνηση έχει ανοίξει γερά το πουγγί του και του προϋπολογισμού της επόμενης χρονιάς, αλλά και φέτος, έχοντας ενισχύσει σχεδόν όλους τους κλάδους, σχεδόν τους πάντες, κατά τη γνώμη μου. Θεωρείτε ότι η οικονομία έχει αρκετή ρευστότητα αυτή τη στιγμή για να μπορέσει να αντέξει, δεν θα τολμήσω να πω ένα τρίτο κύμα, αλλά να αντέξει και να ανταπεξέλθει μέχρι να εμβολιαστεί πλήρως και να επανέλθουμε σε κανονικούς ρυθμούς? Ο γραμματέας σας είναι ένας οικονομολόγος θεωρητικός εγνωσμένης αξίας. Τι θέση έχει το ΜΕΡΑ25 γι' αυτό? Η θέση που έχουμε είναι την 13η Μαρτίου, η οποία έχει πει πάρα πολύ συγκεκριμένα ότι θα έπρεπε να έχει η οικονομία τότε ρίξει τα 4 δις που είχαν μείνει για να μπορέσει να τουλάχιστον να μην υπάρχει αυτή η ύφεση η οποία θα έρθει. Από εκεί πέρα έχουμε δει ένα νόμο, ο οποίος ποιος ήταν ο πτωχευτικός κώδικας με την πρόταση δυσπιστίας του ΣΥΡΙΖΑ. Εκεί έδειξε ότι είναι το πρώτο πολυνομό σχέδιο του 5ου μνημονίου. Δεν μπορεί κάποιος να αμφισβητήσει πλέον τα νούμερα τα οποία έχει δει η κυβέρνηση και έχει παραδεχθεί πλέον μόνη της, γιατί την ύφεση τη βγάζει στο 10%. Εμείς προβλέπουμε μέχρι 15%, γιατί εκεί θα είναι. Και όπως πάρα πολύ σωστά είπατε, μπορεί να υπάρχει ένα τρίτο κύμα μέχρι τότε. Δεν μπορούμε να το γνωρίζουμε αυτό, αν δεν υπάρχει σχετική, εννοώντας το εμβόλιο. Αλλά το εμβόλιο της δημοκρατίας δεν υπάρχει. Και αυτό δεν το αναφέρω τυχαία, το αναφέρω λόγω του γεγονότος ότι όταν πήγαμε εμείς ως ΜΕΡΑ25, οι 7 εκλεγμένοι βουλευτές του ΜΕΡΑ25 στην πρεσβεία της στη Βασιλή Σοφίας, δεν μας επιτρέπαν να περάσουμε το δρόμο. Mm-hmm. Και είχαμε, φανταστείτε, χιλιάδες αστυνομικούς δίπλα μας. Mm-hmm. Είχαμε και χθες τον Πρωθυπουργό και την σύζυγό του, χωρίς μάσκες, στην Πάνιθα, κάνοντας μια ανθρώπινη στιγμή. Mm-hmm. Τηρώντας όλα τα υγειονομικά μέτρα, δεν μας άφησαν όλες οι αστυνομικές δυνάμεις να περάσουν απέναντι. Άλλους πολίτες άφησαν να περάσουν απέναντι, ναι, εκείνη την ημέρα. Ναι, κύριε Πετρόπουλε, ήταν κανονικά. Θα σας εξηγήσω, θα σας πω πώς έχουν τα πράγματα. Από τις 11 ξεκινήσαμε από τη Μαύρο Ματέων, που είναι το κόμμα. Mm-hmm. Σαφέστατα μας σταματήσανε πάνω από 7 φορές και στη Βουλή. Υπήρχε πάρα πολύ, δηλαδή οι αστυνομικές δυνάμεις και ήταν και η καινούρια, η οποία είναι ένα σώμα, τέλος πάντων, καινούργιο, το οποίο λέγεται ΟΔΟΣ, μας σταματήσαν πάνω από 7 φορές. Κάποια στιγμή φτάσαμε στην Αμερικάνικη περίοδο, κοντά στη Βασιλή της Σοφίας, πιο κάτω. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν, επιτρέψανε να υπάρχει πρόσβαση σε πολίτες. Έβλεπες πολίτες απέναντι, και ζητούσε να περάσει απέναντι
Και σου λέγανε όχι, δεν έχεις το δικαίωμα να περάσεις. Ναι, αυτό σας ρωτάω, κύριε Μπατζίδη. Σε άλλους πολίτες αφήνουν να περάσουν. Το άρθρο 62, όχι, ναι, σε άλλους πολίτες αφήσαν να περάσουν κανονικά. Και εκείνη την ώρα επιτρεπόταν πλέον η κυκλοφορία μετά τις 6 το απόγευμα. Έμεινε συγκεκριμένα η κυρία Σακοράφα και ο κύριος Αρσένης, η οποία κυρία Σακοράφα είναι και αντιπρόεδρος της Βουλής. Και δεν τις επιτρέψαν να περάσει απέναντι. Ποια εξήγηση, ποια εξήγηση δίνει το ΜΕΡΑ25 γι' αυτό? Γιατί εντάξει, το γεγονός το περιγράψαμε. Η εξήγησή σας είναι ποια? Η εξήγηση είναι ότι ο κύριος Χρυσοχοίδης δεν έχει καταλάβει μέχρι πού θα έπρεπε, δηλαδή ποια είναι τα δημοκρατικά όρια. Και αυτό το είδαμε και σε άλλη περίπτωση, η οποία είναι η κυρία Δαμοπούλου, συνάδελφός μου, βουλευτής του ΜΕΡΑ25, η οποία δέχτηκε μήνυση ασκώντας τα βουλευτικά της καθήκοντα. Σε μια ομιλία της τη μηνύσανε και επειδή ξέρετε πλέον η διαδικασία είναι διαφορετική, όποιος και να σε μηνύσει περνάει από την Βουλή, από την Επιτροπή Διοντολογίας και μετά έρχεται στην ολομέλεια της Βουλής. Και περιμένουμε τώρα τι θα συμβεί. Μια και κάνατε αναφορά στην συνάδελφό σας. Μια παράδεκτα τα πράγματα. Δεν έχουν ξανασυμβεί. Δεν έχω προσωπικά παρακολουθώ χρόνια. Σύστατα δεν ήμουν ποτέ εκλεγμένο μέλος όπως είμαι αυτή τη στιγμή. Μια καλύτερη γνώση των γεγονότων. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Κυρία, δηλαδή, κυρία Μπατζίδη, μια και κάνατε αναφορά στην κυρία Δαμοπούλου, τη συνάδελφό σας, τι ακριβώς μηνύσαν, τι είπε, είπε κάτι συγκεκριμένο, γιατί κάτι θα πρέπει να υπάρχει μια αναφορά η οποία θεωρήθηκε μηνύσιμη. Κοιτάξτε, όταν καταρχάς ας ξεκινήσουμε ό,τι και να πεις από το βήμα της Βουλής, ναι, το οποίο βάλει το πολίτευμα, το ξέρουμε, και ότι δεν προσβάλλεις κάποιον ονομάζοντας ένα συγκεκριμένο άνθρωπο, έχεις το δικαίωμα να το πεις. Το οποίο θα πρέπει να είναι στα όρια της λογικής. Ήταν στα όρια της λογικής, κάτι το οποίο δεν είναι... δεν είναι ότι δεν το γνωρίζει ο κόσμος ή το γνωρίζει, ήταν κάποιο συγκεκριμένο νομοσχέδιο, το οποίο αναφέρθηκαν πάρα πολλοί βουλευτές ή τους προβοκάτορες, τέλος πάντων, στις εκδηλώσεις και στις διαδηλώσεις. Οπότε δεν θυμάστε τις ακριβείς τις λέξεις, αυτό καταλαβαίνω. Γιατί... Όχι, θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Το θέμα δεν είναι αυτό, κύριε Πετρόπουλε. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά και μπορούμε να τρέξουμε και δεν νομίζω ότι είναι το μείζον αυτή τη στιγμή να επαναλάβω τα λόγια της κυρίας Αδαμοπούλου, αλλά ότι η κυρία Αδαμοπούλου άσχησε τα βουλευτικά της καθήκοντα. Μάλιστα. Δηλαδή, όπως και εγώ θα μπορούσα αύριο να καταθέσω μια ερώτηση για μια ομάδα πολιτών και να έρθει κάποιος και να με μηνύσει, γιατί θεωρεί ότι ουσιαστικά δεν ασκώ σωστά τα βουλευτικά μου καθήκοντα. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι αντιδημοκρατικό, δεν συμβαίνει. Δεν έχει ξανασυμβεί, αν έχω υπόψη μου, τουλάχιστον σε αυτόν τον αριθμό. Εγώ δεν μπορώ να εκφέρω γνώμη ούτε ως πολίτης πέραν τη δημοσιογραφική, γιατί δεν γνωρίζω το συγκεκριμένο συμβάν και δεν γνωρίζω. Εντάξει, θα μπορείτε να το δείτε, θα έρθει στην ολομέλεια της Βουλής, αλλά δεν είναι το μείζον αυτή τη στιγμή να αναφέρω ούτε συγκεκριμένα το τι υπόθηκε, ούτε το τι συνέβη. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Ότι μηνύθηκε μία βουλεύτρια, μία βουλευτή. Βουλίου. Είτε είναι του ΜΕΡΑ25, είτε είναι της Ελληνικής Λύσης, είτε είναι της Νέας Δημοκρατίας, εννοώντας τα δεξιά κόμματα, δεν είναι κανάς κάποιο τέτοιο δικαίωμα, εκτός αν προσβάλλεις το πολίτευμα, ή αν δηλαδή λες απαράδεκτα πράγματα, εννοώντας ότι έχεις τη δυνατότητα να μιλήσεις από το βήμα της Βουλής, ή να ονομάσεις κάποιον, χωρίς να υπάρχει, ας πούμε, ένα αληθινό γεγονός. Εκεί έχει κάθε δικαίωμα κάποιος να το κάνει. Πριν κλείσουμε, και επειδή γνωρίζω ότι ασχολείστε αρκετά και με τα κοινωνικά θέματα και στην περιφέρεια που εκλέγει στην Ανατολική Αττική, υπάρχουν δύσκολες συνοικίες οι οποίες πραγματικά ζορίζονται και οι άνθρωποι έχουν πραγματικές δυσκολίες, φαίνεται αυτό. Πώς βλέπετε την επόμενη χρονιά, το 2021, δεν θα σας πω σύμφωνα με τον προϋπολογισμό, αλλά σύμφωνα με το μάτι το οποίο εσείς έχετε γυρνώντας αυτές τις περιοχές. Εγώ θα μιλήσω καθαρά κοινωνικά αυτή τη στιγμή, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι η καραντίνα, όλη αυτή η κατάσταση της αποσταθεροποίησης του κόσμου σε οικονομικό επίπεδο, σε κοινωνικό επίπεδο, στο ευρύτερο πλαίσιο, έχει φτάσει, ας πούμε, έχει μεγαλώσει πάρα πολύ τα ποσοστά της ενδοοικογενειακής βίας, γυναίκες κακοποιημένες,
κάποια πράγματα τα οποία κλείνοντα την πόρτα του σπιτιού του άλλου, μπορεί να μην τα μάθει ποτέ. Αλλά βλέπει, μπορεί να αντιληφθεί πλέον ότι η κοινωνία δεν είναι. Δεν υπάρχει ένα χαμόγελο, ας πούμε, λόγω τη κατάσταση. Είχαμε και μελέτη στην Ελλάδα η οποία έδειξε ότι αυξάνεται η θλίψη και ο θυμός. Το λέω γιατί παρακολουθώ και τα θέματα τη υγεία, οπότε συμφωνώ με αυτό. Ναι, και θα πρέπει η πολιτεία, εδώ θα πρέπει όλες οι δυνάμεις να προσπαθήσουμε από κοινού να βγάλουμε ένα συμπέρασμα και να βοηθήσουμε και να πραγματικά όλοι αυτοί οι άνθρωποι που υποφέρουν από κάτι να τολμήσουν να πούν για το πρόβλημά τους. Γιατί μόνο έτσι μπορεί και να λυθεί κάποια στιγμή. Ξέρω ότι είναι δύσκολο, ειδικά όταν θεωρείς ότι οι περισσότεροι άνθρωποι που βιώνουν όλα αυτά τα άσχημα συναισθήματα θεωρούν ότι είναι μοναδικοί. Ότι δεν συμβαίνει σε κάποιον άλλον και όλοι οι άλλοι είναι φυσιολογικοί. Ενώ έχουμε δει, όπως πάρα πολύ σωστά είπατε, η θλίψη, η αγωνία, όλα αυτά να μεγαλώνουν. Οπότε θα πρέπει και εμείς ως άνθρωποι, και ειδικά ως γυναίκα, και εγώ και όπως ξέρετε, το ΜΕΝΑ25 έχει το μεγαλύτερο ποσοστό γυναικών και πανευρωπαϊκά. Να αντιμετωπίσουμε αυτά τα γεγονότα με περισσότερη τέλος πάντων θαλπορία, αγάπη προς τους ανθρώπους και να νικήσουμε εντελώς αυτή την νοοτροπία ότι δεν πρέπει να μιλήσω. Όχι, πρέπει να μιλήσετε για να έρθει και το πρόβλημα κάποια στιγμή σε όλους. Για να υπάρχει τέλος πάντων υγιή συμπεριφορά, συμπεριφορικά, ο ένας απέναντι στον άλλον και όχι σωστά. Κατάσταση που ζούμε δυστυχώς σε αυτά τα χρόνια, τα οποία κρατάνε το μανδύα του καθώς πρέπει ή της δημοκρατίας ή το οτιδήποτε και θα πρέπει να δούμε τα δεδομένα και τα γεγονότα κατά μάτα. Μια προσωπική ερώτηση πριν κλείσουμε, θα το κάνετε το εμβόλιο? Κοιτάξτε, θα περιμένουμε να έρθει. Και σαφέστατα θα έχουμε εμείς ως Μέρα 25. Προσωπική έχουμε... ερώτηση είναι σε εσάς, δεν είναι στο Μέρα 25, είναι στην κυρία Μαρία. Υπάρχουν 3-4 εμβόλια, αυτό δεν το γνωρίζω. Όταν έρθει αυτό, ανάλογα ποιο θα συστήσει η υγειονομική της χώρας μας, ναι, σαφέστατα. Μάλιστα. Αν δεν έχετε να προσθέσετε κάτι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι για το χρόνο σας και καλή συνέχεια στο έργο σας. Ευχαριστώ, κύριε Πατρούπη. Λοιπόν, Μαρία Παντζίδη, βουλευτής Αλφα Ανατολικής Αττικής με το ΜΕΡΑ25. Καλή συνέχεια και καλό σας βράδυ.